Κάποιος μου ζήτησε έναν χορό. Στο live κάποιου, τέλος πάντων. Όταν είναι το πρόβλημα, προσπαθώ να καταλάβω το πρόβλημα. Όχι, το πρόβλημα δεν θέλω να το αναφέρω τώρα, θα το αναφέρω μετά να το συζητήσουμε. Νομίζω ότι φαντάζομαι κάποια πράγματα. Όλες. Νομίζω. Οπότε μήπως πρέπει να πας. Ναι, κερκίδα θα έχω. Εννοείται. Ζένια. Ζένια. Yeah. Είναι θέλουμε. Σοβαρό. Θέλεις να έρθουμε. Ναι. Ετοιμάσου για χορό, να βερτού. Εγώ. Θέλω να έρθω να έχω κερκίδα όμως. Εγώ να χορέψω. Α, να τη δω. Τώρα. Ναι. Ναι, βεβαίως και τώρα. Εγώ χρωστάω, πρέπει να πάω όμως. Λοιπόν, έλα, έλα, πήγαινε. Να πάμε, ρε, τι λες, βρε. Φίλε, να πάμε. Να πάμε. Ρε, όχι, ρε, κάτσε λίγο, ρε, σε λίγο, ρε, φίλε. Όχι, αγάπη μου, χρωστάω χορό, πρέπει να το κάνω. Ναι, μπορούμε να πάμε εμείς από εκεί όμως. Βεβαίως, για να πάω εγώ. Θα ήθελα μια κερκίνα. Α, να πάμε από δίπλα. Παρακαλώ. Δίπλα θα πάμε. Ναι, πάνω. Άντε, πάμε. Ποια θέλει να έρθει μαζί? Δεν ξέρω, δεν σας λέω ποιος και τι. Έλα, Ζένια, έλα μαζί. Τώρα, απλά θέλεις να έρθει, απλά. Πάμε και κερκίδα και μαζί, λίγο. Χριστίνα, έλα. Σε τέτοια πτήση με να πνοθώνει. Εγώ πάω να ρίξω το χορό που χρωστάω, αν δεν θέλα. Τι θα κάνεις? Χρωστάω ένα χορό. Και δεν μπορώ να καταλάβω τώρα εσύ. Ποια θέλεις εσύ τώρα, την Άννα ή τη Ρένια, μας έχεις μπερδέψει. Η Ρένια, ρε, αυτό θέλω να σου πω, ότι η επιλογή μου ήταν να βάλω την Άννα σε friendzone, ότι ήταν σωστή, ότι δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Ότι ήταν το μόνο... Την έβαλες friendzone. Ναι. Καλησπέρα. Έτσι είπανε. Δεν πειράζει. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλά ή κακά. Καλημέρα. Είναι σαν... Εντάξει, εγώ αυτή που περίμενα ήρθε. Μπορώ να το δω κοντά. Τι κάνετε. Αν δεν κάτω. Χριστίνα, γιατί δεν με κοιτάς. Την προηγούμενη εβδομάδα, λοιπόν, έγινε ό,τι έγινε, την Παρασκευή στο Προγκαλά. Ξαφνικά μου βγαίνει αυτό το προαίσθημα με τις κινήσεις του ότι ο Νοντάρης ήρθε να παίξει. Εντάξει. Το έχεις πει κιόλας. Μπράβο. Το έχεις πει. Με το που τελειώνουμε από εδώ και βγαίνουμε κλπ. Από εδώ, μου στέλνει σε μήνυμα τη Μαρία Σοφία που έδωσε μία συνέντευξη. Α, Μαρία Σοφία, ναι. Μπράβο. Έδωσε μία συνέντευξη λοιπόν και μιλούσε για τον Νοντάρη.
λέγοντας ότι τον... Ναι. Λέγοντας ότι τον γνωρίζει. Για ποιο λέτε? Για τον Οντάρη και μια συνέντευξη που μου στείλανε, που σου είχα αναφέρει κάτι, αλλά δεν στο είχα πει. Ναι. Δεν ήθελα να πω, μέχρι που μίλησα, ρε παιδί μου, με τη Μαρία Σοφία. Με πήρε τηλέφωνο, τέλος πάντων. Άκουσες εσύ ότι κάτι λέγεται. Α, οκ, okay, ναι, έδωσε μια συνέντευξη. Η Μαρία Σοφία ίδια έδωσε συνέντευξη, παιδιά. Ναι. Και λέει για τον Οντάρη, ότι ναι, το γνωρίζει, ναι, ότι βγαίνανε. Ενώ είχε φύγει η Μαρία Σοφία και πριν μπει ο Οντάρης, έτσι. Εντάξει, οκ. Okay. Okay. Τις έταζε σχέσεις κλπ. Anyway. Μπήκε παρόλα okay, αυτά. Δεν ξέρω αν τις έταζε σχέσεις κτλ. Εγώ σου λέω τι, τι άκουσα και μετά το με πήρε τηλέφωνο η Μαρία Σοφία. Δεν έχω φτάσει εκεί ακόμα. Α, ναι, ναι. Τέλος πάντων, δεν είναι ότι δεν έδωσα βάση καθόλου. Τέλος πάντων, έτσι λοιπόν και με παίρνει τηλέφωνο. Και πότε, όταν βλέπει το τρέιλερ, που μπαίνει ο Νοντάρης και λέει ότι ήρθα για τη Ρένια. Ναι, ναι, ναι. Εκεί η κοπέλα με παίρνει με βίντεο κλίση κανονικά και μου λέει: Ρένια, μου λέει αλήθεια, λέω να την πάρω, να μην την πάρω. Εντάξει, δεν είμαστε, μου λέει, δύο ξένες. Μαζί κοιμόμασταν, μαζί τα λέγαμε. Και μαζί σας πάνω, οπότε είχατε μια σχέση παραπάνω. Ναι. Τι λέω, πες μου και αυτά, καλά που με πήρες, εσύ ήθελα, ρε παιδί μου, να την ακούσω. Οκ, okay, οκ. Okay. Και μου λέει, θα τα πω περιληπτικά, γενικά, ότι βγαίνανε με τον Νοντάρη, ναι, κανονικά. Λέει, εγώ αν θα μπω στο παιχνίδι θα μπω για να παίξω με όλες. Βγαίνανε τύπου σχέση ή μια φορά.